Τώρα θα φάμε το raspberry. Λοιπόν. Τώρα θα δοκώσει η πρώτη Άντι αυτό. Αυτό η κάμερα με το μικρόφωνο ήταν όλα βάζα το τσαντάκι. Νόστιμο. Ακόμα δεν φάγαμε εδώ πέρα. Μας αρέσει αυτό. Να δοκιμάσω κι εγώ. Έχω μεγάλο στόμα. Να δοκιμάσουμε τώρα αυτό το αχλάδι. Ναι, το μήλο. Το μήλο, συγγνώμη. Ωραίο. Πολύ γλυκό. Εγώ θα δοκιμάσω αυτό. Το νιώθεις ότι είναι μήλο. Η κάμερα αυτή είναι μια οθονούλα που σου δείχνει. Λοιπόν, τώρα κορίτσια θα φάμε τη φράουλα. Μαριέλα, Πρώτα εγώ. κράτα τη και φάε. Τέλειο, ακούστηκε. Νόστιμη. Τώρα και η σειρά της Άντης. Μπορώ. Νόστιμη. Νόστιμη, τι θα σ' άρεσε. Ωραία. Και τέλος, την μπανάνα. Εσύ. Α, ναι. Το έκανε λίγο. Όχι, όχι. Όντως δεν είναι πολύ ωραίο. Σαν φάρμακο είναι. Εμένα μου άρεσε. Δοκίμασα. Λοιπόν, τώρα εγώ θα δοκιμάσω την μπανάνα, εντάξει. Να δοκιμάσω κι εγώ. Μπα, μην δοκιμάσεις. Δεν το βλέπω Α, πολύ καλή. όντως μπανάνα είναι. Θα σου δώσω τώρα, περίμενα. Α, μπανάνα είναι. Α. Και καλά, από το βίντεο έγινε, όλα από αυτά έγινε. Από το TikTok το να ακούγεται το κράτος. Σ' αρέσει, νόστιμο. Σαν γεύση δεν πρέπει. Ωραίο, μπανάνα. Τέλεια, λοιπόν, βαθμολογούμε. Άρεσε το αχλάδι. Και εμένα. Μ' άρεσε εμένα και το passion fruit. Εμένα δεν μου άρεσε. Είναι εκεί πέρα το πανεπιστήμιο. Οπότε εγώ θα βάλω Η μισή ώρα έχει 9,5 στα 10 το passion fruit. Εσύ το passion fruit. Εγώ θα το βάλω 1-2. Οκ. Πήγες κι εγώ. Ναι. Εσύ πόσο του βάζεις το passion fruit. Εγώ θα φάω. Εγώ θα φάω. Σ' άρεσε αυτό. Ναι.